Όνειρο ή στόχος? Τι κάνει το όνειρο να διαφέρει από τον στόχο? Όταν θέσουμε έναν στόχο, βάζουμε τον εαυτό μας σε διαδικασία να το πετύχει, να το υλοποιήσει. Αντίθετα, όταν απλά ονειρευόμαστε συνήθως μένουμε στο όνειρο. Τι μπορούμε λοιπόν να κάνουμε για να πετύχουμε έναν στόχο και να υλοποιήσουμε με αυτόν τον τρόπο αυτά που ονειρευόμαστε? Αυτό θα συζητήσουμε στο σημερινό μας βίντεο, στο οποίο θα δούμε τρόπους με τους οποίους μπορείτε να πετύχετε τους στόχους σας, αλλά και να δούμε γιατί κάποιες φορές, ενώ μπορεί να ξεκινάτε να θέτετε έναν στόχο, να μένει στα μισά του δρόμου και να μην ολοκληρώνετε. Το πρώτο βήμα λοιπόν για να πετύχετε τους στόχους σας είναι να γράψετε τον στόχο σας κάτω. Ένας λόγος που πολλοί στόχοι δεν ολοκληρώνονται είναι γιατί δεν έχουν γραφτεί. Έρευνες έχουν δείξει ότι οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν γράψει τον στόχο τους είχαν υψηλότερα ποσοστά επιτυχίας σε αντίθεση με τους ανθρώπους τους οποίους δεν έχουν γράψει τον στόχο τους και απλά τον είχαν στο μυαλό τους. Άρα το πρώτο βήμα είναι να γράψετε τον στόχο σας στο χαρτί. Όμως με ποιο τρόπο θα το γράψετε? Προσέξτε, θα γράψετε σε χρόνο ενεστώτα. Λες και έχετε ήδη υλοποιήσει τον στόχο τον οποίο θέλετε. Γιατί ο εγκέφαλός μας λειτουργεί με τρόπο που δεν καταλαβαίνει το φανταστικό από το πραγματικό και εσείς την ώρα που θα γράψετε σε ενεστώτα χρόνο είναι λες και στέλνετε το μήνυμα ότι το έχετε ήδη και θα κάνει τα πάντα το σύμπαν να σας το φέρει τον στόχο γρηγορότερα, γιατί θα θεωρήσει ότι είναι η αλήθεια σας. Το δεύτερο βήμα είναι να οραματιστείτε τον στόχο, επίσης ότι τον έχετε ήδη για τον ίδιο λόγο. Δηλαδή, φανταστείτε τον εαυτό σας να τα έχει ήδη καταφέρει. Φανταστείτε τον εαυτό σας να είστε ήδη εκεί που θέλετε να είστε. Πώς αισθάνεστε τώρα που τα καταφέρετε? Ποια συναισθήματα έχετε? Γιατί το συναίσθημα σας πάει ένα βήμα ακόμα πιο κοντά. Πώς είναι τώρα τα πράγματα γύρω σας? Και αφού οραματιστείτε τον εαυτό σας, το τρίτο βήμα είναι να βρείτε το κίνητρό σας. Να βρείτε γιατί θέλετε αυτό τον στόχο. Γιατί θέλετε να το πετύχετε. Όσα περισσότερα γιατί ρωτήσετε τον εαυτό σας, θα σας οδηγήσουν σε αυτό που λέει η καρδιά σας, τον πραγματικό λόγο για τον οποίο θέλετε να πετύχετε αυτό τον στόχο. Και όταν βρείτε τον πραγματικό λόγο, την πραγματική αιτία την οποία θέλετε για να πετύχετε τον στόχο σας, όταν θα έρχονται οι δυσκολίες στην διαδρομή για την επίτευξη του στόχου, θα είναι η δύναμή σας αυτό το κίνητρο. Θα είναι αυτό που θα σας δίνει όθηση να συνεχίσετε, να προσπαθείτε για να πετύχετε και να υλοποιήσετε τον στόχο σας. Προσέξτε, το κίνητρο χρειάζεται να είναι δικό σας και μόνο δικό σας. Να είναι ο πραγματικός λόγος για τον οποίο εσείς θέλετε να πετύχετε τον στόχο σας. Στο τέταρτο βήμα θα αναφέρουμε τι χρειάζεται να πληρεί ο στόχος σας. Ο στόχος σας χρειάζεται να είναι συγκεκριμένος, μετρήσιμος, υλοποιήσιμος και να έχετε θέσει την ημερομηνία έναρξης για την υλοποίηση του στόχου σας και πότε ιδανικά θα θέλατε να ολοκληρωθεί. Προσέξτε να συμπεριλάβετε και την περίοδο προσαρμογής για τη διαδικασία αυτή. Άρα δεν θα πείτε γενικά και αόριστα θέλω να έχω καλή φυσική κατάσταση ή θέλω να χάσω κιλά, θέλω να σταματήσω το κάπνισμα. Θα πείτε θέλω να χάσω χ κιλά σε συγκεκριμένο χρονικό περιθώριο, για παράδειγμα. Ή ό,τι άλλο εσείς έχετε στο μυαλό σας. Το πέμπτο βήμα. Αφού λοιπόν θέσατε το μεγάλο σας στόχο, χρειάζεται τώρα να τον σπάσετε σε μικρότερους στόχους. Αυτοί οι μικρότεροι στόχοι είναι τα βήματα τα οποία θα σας οδηγήσουν
στην υλοποίηση του μεγάλου σας στόχου. Αν για παράδειγμα θέλετε να τρέξετε στον μαραθώνιο, χρειάζεται να σπάσετε τον μεγάλο σας στόχο σε μικρότερους. Την προπόνηση την οποία θα κάνετε, την διατροφή την οποία θα κάνετε, τον προπονητή τον οποίο χρειάζεται να βρείτε και όλα τα μέρη τα οποία χρειάζεται για να καλύψετε που θα σας οδηγήσουν στην υλοποίηση του μεγαλύτερου στόχου σας. Άρα χρειάζεται έρευνα για τα βήματα τα οποία θα σας οδηγήσουν στον μεγάλο σας στόχο και να αρχίζετε να τα εφαρμόζετε ένα-ένα. Και φροντίστε να επιβραβεύετε τον εαυτό σας κάθε φορά για όποιο βήμα πετυχαίνετε, να παίρνετε θάρρος και να προχωράτε. Κάποιες φορές μπορεί να υπάρξει ένα μικρό χρονικό διάστημα που αν είναι για διατροφή, για παράδειγμα, να αρχίσετε να τρώτε περισσότερο. Ναι, εντάξει, μην απογοητευτείτε, βρείτε το κίνητρό σας, θυμηθείτε γιατί το κάνετε, γιατί είναι σημαντικό για εσάς και συνεχίστε τις προσπάθειές σας. Και έτσι, αν δεν σταματήσετε να προσπαθείτε, τότε θα καταφέρετε να φτάσετε στον τελικό σας στόχο. Το έκτο βήμα είναι ίσως η αποτυχία. Η αποτυχία είναι μέρος πολλές φορές της διαδικασίας για την υλοποίηση ενός στόχου. Γιατί η αποτυχία, όπως πολύ καλά θα έχετε ακούσει ή γνωρίζει, η αποτυχία είναι μέρος της επιτυχίας. Άρα, ακόμα και αν έρθει μία αποτυχία, τότε χρειάζεται να μην σταματήσετε, αλλά να δείτε τι μπορείτε να κάνετε διαφορετικά που θα σας οδηγήσει στην υλοποίηση του στόχου σας. Άρα, το επόμενο βήμα και αυτό που χρειάζεται να έχουμε στο μυαλό μας είναι η ευελιξία και η προσαρμοστικότητα. Γιατί μπορεί να θέλετε να πετύχετε έναν στόχο, να έχετε ένα πλάνο στο μυαλό σας, αλλά χρειάζεται και να είστε ευέλικτοι σε αυτό το πλάνο ή να προσαρμόζεστε σε αλλαγές ή εμπόδια που μπορεί να προκύψουν, ούτως ώστε να μπορείτε να τα ξεπερνάτε για να συνεχίσετε την πορεία σας προς την επίτευξη του στόχου. Έτσι, με επιμονή, με υπομονή, με δουλειά, με το να μην αποσπάτε η προσοχή σας πολλές φορές από τον στόχο σας, από άλλους πειρασμούς που μπορεί να υπάρχουν γύρω σας, αλλά να μένετε προσιλωμένοι εκεί, έχοντας μέσα σας το κίνητρο που θα σας βοηθήσει σε αυτό, έτσι θα καταφέρετε να υλοποιήσετε τον στόχο σας και να κάνετε πραγματικότητα αυτά που ονειρεύεστε.